χαθήκανε τελικά ζωές, έτσι. Το αφήγημα δηλαδή πάλι έπεσε, πάλι έχουμε νεκρούς. Και πέρσι νεκρούς και φέτος νεκρούς. Γενικά μετράμε νεκρούς, Είναι απίστευτο αυτό στην Ελλάδα. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο θα σε φάνε. Ή θα σε φάνε δια της φορολόγησης, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία των αρίστων αχρήστων σε κοροϊδεύουνε κανονικά. Σε δουλεύουνε κανονικά. Περάσαν 6 χρόνια για να βγει ο Πρωθυπουργός και να πει ότι είναι αποτυχημένοι, ότι δεν υπάρχει κλιματική κρίση, δεν είπα αυτό, εγώ το λέω αυτό, και ότι τελικά είναι ανθρώπινος παράγοντας. Θα έρθουν στα καινούργια κόμματα αυτά που φτιάχνουμε. Ή θα πάνε πάλι πίσω. Οπότε τι κάνει, σου βάζει έναν τον οποίο εσύ ξέρεις. Εμένα δεν με ξέρετε, δεν με γνωρίζει ο κόσμος, δεν έχω παίξει τη τηλεόραση, δεν έχω το budget του Μυτιληναίου. Άλλες το έχουν. Εγώ δεν το έχω. Καλώς ήρθες πίσω στο κανάλι Τέρι Χατζηρεμίας και ένα μεγάλο ευχαριστώ που πάτησες να παρακολουθήσεις ένα ακόμη επεισόδιο σωστής και ηθικής καθημερινής ενημέρωσης. Σε αυτό το επεισόδιο ξεκινάω ευθύς αμέσως. Θα διαβάσω μια τοποθέτηση για το OnlyFans στο OF. Η κυρία Όλγα Κοντλιδά. Δεν τη γνωρίζω. Απλά το είδα και θέλω να το σχολιάσω. Στην Ελλάδα πιστεύουν ότι μια γυναίκα που είναι στο OnlyFans δεν έχει ήθος. Ναι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι Έλληνες πιστεύουν το ότι όλες αυτές οι πλατφόρμες δεν έχουν ηθική, αυτές οι πλατφόρμες, και ως πρόεδρος κόμματος και μάλιστα πρόεδρος του κόμματος Συντηρητική, εάν με ευλογήσει ο κύριος και οι συμπολίτες μου και βρεθώ στα πράγματα, θα το απαγορεύσω εντελώς το OnlyFans στην Ελλάδα. Εντελώς. Η Ελλάδα θα πρέπει να γίνει μια χώρα η οποία να παράγει σωστούς, ηθικούς Έλληνες χριστιανούς Ορθοδόξους με γνώσεις. Όχι κάτι άλλο, όχι αυτά τα παραπανίσια, αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Άμα θέλεις, πήγαινε στο εξωτερικό και κάνε ό,τι σου επιτρέπει εκεί ο εκάστοτε νόμος. Εδώ στην Ελλάδα τα πράγματα θα πρέπει να αλλάξουν. Θα πρέπει να γίνει από χώρος χώρα. Γιατί πλέον η Νέα Δημοκρατία μας έχει καταντήσει χώρο. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι ενώ η Νέα Δημοκρατία και όλοι όσοι την εξυπηρέτησαν κυβερνήσανε κανονικά τα τελευταία 50 χρόνια, μαζί και το σημιτικό Πασόκ, όλοι αυτοί είναι μέσα στο μαγαζί. Τώρα θέλουν ξανά να λυπηθούμε το ότι χάσανε την κόρη τους και να ψηφίσουμε τα νέα κόμματά τους. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Αυτοί που εξυπηρετήσατε τη Νέα Δημοκρατία βράζετε στο ίδιο καζάνι. Πάω στο επόμενο νέο. Λοιπόν, θα δείξουμε κάτι από τους άριστους. Τους άριστους του Κυριάκου Μητσοτάκη και του Κώστα Σιμίτη. Αυτή είναι λοιπόν η άριστη. Η Ασημίνα Σκόνδρα, βουλευτής Καρδίτσας. Εκεί στην Καρδίτσα που έχουν οι άνθρωποι τα προβλήματά τους. Έχουν και ένα ακόμα τόσο μεγάλο βαρύδιο, γιατί η Καρδίτσα έχει ψηφίσει με νοθεία Νέα Δημοκρατία. Στην επιστολική ψήφο, Αρκαλοχώρη, Σέρες, Καρδίτσα και γενικά σε όλη την Ελλάδα έγινε τεραστίου βεληνικούς νοθεία υπέρ της Νέας Δημοκρατίας. Ψηφίζανε κυπέτρες Νέα Δημοκρατία. Και κανένα κοινοβουλευτικό κόμμα δεν έκανε τίποτα. Και κανένα δικαστικό σώμα δεν έκανε τίποτα. Όλοι οι δικαστές και όλοι είναι μαζί μες στο μαγαζί. Ας δούμε λοιπόν τι λέει μια άριστη. Λοιπόν, βλέπουμε ότι εδώ γίνεται μια συστηματική δουλειά. Έχουμε παρακίνητα τα κασκαντέρ, μετά από 2 χρόνια θα τα έχουμε. Λοιπόν, βλέπουμε ότι εδώ γίνεται μια συστηματική δουλειά. Έχουμε παρακίνητα τα κασκαντέρ, μετά. Ποιος κασκαντέρ, του Τόμ Κρούζ, του Λεωνάρντο Ντικάπριο, του Μπραντ Πιτ? Δεν ξέρω άλλα ονόματα, αυτούς ξέρω. Και γιατί θα καθυστερήσει ο κασκαντέρ να έρθει 2 χρόνια στην Ελλάδα? Και ποιον θα υποδηθεί ο κασκαντέρ, τον Πρωθυπουργό? Ήδη έχουμε ένα κασκαντέρ στην Προεδρία εκεί πέρα της κυβερνήσεως. Και έναν άλλο κασκαντέρ στην Προεδρία του Πολιτεύματος. Ήδη έχουμε 2 κασκαντέρ. Ο ένας ήταν με ποινικό βαρύ αδίκημα και μπήκε βουλευτής για να παραγραφεί το αδίκημά του αποκτώντας ασυλία όταν δούλευε στην τράπεζα που τον έβαλε ο Σιμίτης. Και ο άλλος ήταν ένας απλός υπάλληλος της Βουλής και τον κάνανε πρόεδρο της Βουλής και μετά πρόεδρο της Δημοκρατίας. 2 κασκαντέρ μεγάλους έχουμε, μεγάλου βεληνικούς κασκαντέρ στην Ελλάδα. Μεγάλα βλήματα μεγάλου βεληνικούς. Τι άλλο κασκαντέρ θα μας φέρει εδώ η Νέα Δημοκρατία? Ή μήπως η κυρία Ασημίνα Σκόνδρα, βουλευτής άριστη της Νέας Δημοκρατίας και της πονεμένης Καρδίτσας, εννοεί καναντέρ? Τι εννοεί εδώ, γιατί εδώ βλέπω ότι έχει και φωτιές. Από 2 χρόνια θα τα έχουμε. Λοιπόν, βλέπουμε ότι εδώ γίνεται μια συστηματική δουλειά. Έχουμε παρακίνητα τα κασκαντέρ μετά από 2 χρόνια. Μάλλον η κυρία Ασημίνα Σκόνδρα, βουλευτής Καρδίτσας της Νέας Δημοκρατίας, αναφέρεται στα καναντέρ στο Sky. Δυστυχώς αυτό στο Sky έχει γίνει μια άθλια κομμουνιστική προπαγάνδα. Και έχει μια διαπίστωση να μας πει ο Πρωθυπουργός. Ας την ακούσουμε. Οι συλλήψεις, οι ομολογίες, οι προφυλακίσεις της τελευταίας εβδομάδας
απέδειξαν ότι αντίπαλος μας δυστυχώς δεν είναι μόνο η κλιματική κρίση. Αντίπαλος της Ελλάδος λοιπόν δεν είναι μόνο η κλιματική κρίση. Οι συλλήψεις της τελευταίας εβδομάδος μας δείχνουν ότι αντίπαλος δεν είναι μόνο η κλιματική κρίση. Είναι και ο ανθρώπινος παράγοντας. Είναι και ο ανθρώπινος παράγοντας. Είτε από αμέλεια, είτε από πρόθεση. Η πολιτεία δεν θα επιτρέψει σε κανένα να παίζει με τις ζωές και τις περιουσίες των συμπολιτών μας. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης βγαίνει σήμερα σε βίντεο στα social media του να μας πει ότι δεν θα επιτρέψει η πολιτεία να συμβεί κάτι άλλο κακό στους ζωές που χαθήκανε τελικά ζωές, έτσι. Το αφήγημα δηλαδή πάλι έπεσε, πάλι έχουμε νεκρούς. Και πέρσι νεκρούς και φέτος νεκρούς. Γενικά μετράμε νεκρούς, Είναι απίστευτο αυτό στην Ελλάδα. Με τον ένα με τον άλλο τρόπο θα σε φάνε. Ή θα σε φάνε δια της φορολόγησης, ξεκάθαρα πράγματα, είναι και αυτό έμεση δολοφονία, ή θα σε φάνε με διαφορετικό δικό τους τρόπο, κατευθείαν άμεσα. Μια φωτιά, παπ, τέλειωσες. Θα πεθάνεις μέσα στο σπίτι σου, που δεν θες να αφήσεις την περιουσία σου και πολύ καλά κάνεις. Βγαίνει λοιπόν μετά από 6 χρόνια διακυβέρνηση ο Κυριάκος Μητσοτάκης και με Τραμπ στο τιμόνι της ηγεσίας του πλανήτη Γη να μας πει ότι υπάρχει και ανθρώπινο χέρι. Ας δούμε και τι έλεγε ο Μητσοτάκης στο παρελθόν. Να μείνει ο ανεμόμυλος. Ανεμόμυλος, άλλη άριστη είναι αυτή. Την ανεμογεννήτρια την είπε ανεμόμυλο η άριστη. Κάποια στιγμή θα καεί. Κάποια στιγμή θα καεί αυτό το δάσος, λέει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Κάποια στιγμή θα καεί. Και σε προηγούμενο επεισόδιο είπαμε ότι είναι πόσο, 7.000 μεγαβατόρες που πρέπει να μπουν σε ανεμογεννήτριες και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και έχουμε μόνο 2.000. Πού θα μπουν αυτά? Αναρωτιότανε ο πρωθυπουργός της χώρας. Κάποια στιγμή θα καεί, λέει τώρα ο Μητσοτάκης, αλλά στο βίντεο το σημερινό ο Μητσοτάκης σου λέει ότι τελικά δεν είναι μόνο η κλιματική κρίση. Είναι και ο ανθρώπινος παράγοντας. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία των αρίστων αχρήστων σε κοροϊδεύουνε κανονικά. Σε δουλεύουνε κανονικά. Περάσαν 6 χρόνια για να βγει ο πρωθυπουργός και να πει ότι είναι αποτυχημένοι, ότι δεν υπάρχει κλιματική κρίση, δεν είπα αυτό, εγώ το λέω αυτό, και ότι τελικά είναι ανθρώπινος παράγοντας. Δηλαδή 6 χρόνια κι εγώ ήμασταν από εμπρισμούς και λαθρομένους και τα λέγαμε όλοι στα social media και αυτόν τον φτύνανε και λέει βρέχει. Και τους άλλους τους έφτυνε ο Μητσοτάκης και ανοίγαν το χέρι και λέγανε και ένα επίδομα για να σταματήσουμε να μιλάμε. Μιλάμε για την απεριόριστη υποκρισία των αριστερών, γιατί αριστεροί είναι. Στα 6 χρόνια λοιπόν του Κυριάκου Μητσοτάκη πάρε κάποια στατιστικά της ελληνικής κατάντιας και σήμερα βγήκε ένα ακόμα στατιστικό, πάρα πολύ αρνητικό για τη δημόσια υγεία. Βλέπουμε εδώ το χρέος είναι 48 δισεκατομμύρια, τιμές ρεύματος είναι 85%, τιμές κατοικίων συν 58%, κόστος ενοικίου συν 43%, γεννήσεις μείον 18% και καμένες εκτάσεις συν 350%. Για να βγει σήμερα μετά από 6 χρόνια και να διαπιστώσει ο Πρωθυπουργός ότι υπάρχει ανθρώπινο χέρι, είναι συστηματική, εδώ είναι συστηματική η ενέργεια στην κυρία, πώς τη λέγανε, Ασημίνα Βούλτεψη. Δεν τη λέγανε Ασημίνα Βούλτεψη, τη λέγανε Ασημίνα Σκόνδρα. Εδώ υπάρχει συστηματικός πόλεμος και περικύκλωση των γειτόνων έναντι της χώρας μας. Θα αμυνθεί ποτέ σοβαρά η Ελλάδα? Ναι, θα αμυνθεί. Όταν ξυπνήσουν και ψηφίσουν τέρι Χατζιερεμίας και κόμμα συντηρητική. Εκεί είναι λοιπόν που η Ελλάδα θα γιάνει. Γιατί τώρα θέλουν να σου πουλήσουν το Σαμαρά. Αχ, τον καημένο το Σαμαρά, έχασε το παιδί του, λυπάμαι. Τι να κάνουμε, η ζωή είναι σκληρή. Και εγώ λέω πολλά συλληπιτήρια. Ας προσέχανε κάποιοι με το τι βάζανε στο σώμα τους. Να ξέρατε καλύτερα εκείνο το σκεύασμα, το πειραματικό, τι είχε, τι δεν είχε. Λυπάμαι πάρα πολύ. Και εγώ, τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή σκληρή. Όμως, από εκεί και μετά, δεν μπορείς τώρα, επειδή είσαι ένας καημένος, χαροκαμένος πατέρας, έχασε το παιδάκι του, τώρα να σε λυπηθούμε και να σου δώσουμε ψήφο, Αντώνη Σαμαρά. Τώρα έρχεται το τέριο Χατζιερεμίας και το κόμμα συντηρητική. Οπότε πάρ' τα μπογαλάκια σου και δρόμο από την Ελλάδα. Η Νέα Δημοκρατία λοιπόν προσπαθεί να βάλει πάλι τα πρόβατα μέσα στο μαντρί. Έχει χάσει πάνω από 1 εκατομμύριο ψηφοφόρων. Και βάζουν πάλι έναν τελειωμένο παίχτη. Ένα τελειωμένο πιόνι του συστήματος. Το ξανασηκώνουνε γιατί τα άτομα έχουν φύγει από αυτά τα κόμματα. Από αυτό το κόμμα, τα κόμματα εξουσίας, τα άτομα έχουν φύγει. Θα έρθουν στα καινούργια κόμματα αυτά που φτιάχνουμε. Ή θα πάνε πάλι πίσω. Οπότε τι κάνει, σου βάζει έναν τον οποίο εσύ ξέρεις. Εμένα δεν με ξέρετε, δεν με γνωρίζει ο κόσμος, δεν έχω παίξει τη τηλεόραση, δεν έχω το budget του Μυτιληναίου. Άλλες το έχουν. Εγώ δεν το έχω. Οπότε σου βάζει το δικό τους πάλι το σύστημα για να σε μαντρώσει πίσω και μετά μην αγχώνεσαι.
Θα έχει περάσει, θα έχουν περάσει τα χρόνια, εγώ θα έχω μεγαλώσει σε ηλικία, ο επόμενος θα έχει μεγαλώσει σε ηλικία, άλλοι θα έχουν φύγει από τη ζωή και θα τους ξαναστείλει πίσω στη Νέα Δημοκρατία. Θα κάνει και ο Βελόπουλος η κυβέρνηση μαζί τους και όλοι μαζί πάλι μες στο μαγαζί. Και η Ελλάδα ποτέ δεν θα εξηγιανθεί. Ποτέ δεν θα καθαρίσει αυτή η χώρα. Πάλι πίσω στα σκατά. Λοιπόν, ελπίζω να κάνω καλή δουλειά στο να σου αποδείξω με όλο μου το περιεχόμενο και όλες τις τοποθετήσεις τους το πόσο έχουν καταστρέψει την Ελλάδα, το πόσο σε κοροϊδεύουνε. Βλέπεις και τα στατιστικά εδώ στην οθόνη σου. Και αν δεν πιστεύεις, κάποτε μας λέγανε ότι είμαστε η Σουηδία, τώρα γίναμε Ταϊλάνδη. The Guardian, The Thailand of Europe. Η Ταϊλάνδη της Ευρώπης. Στην Ταϊλάνδη έχει πορνεία. Στην Ταϊλάνδη αυγείς νύχτα σε κλέβουνε. Και εδώ λέει ότι η Ελλάδα γίνεται από Σουηδία Ταϊλάνδη της Ευρώπης. Γιατί οι ξένοι, λέει, βιώνουν πολύ καλές διακοπές, τις διακοπές των ονείρων τους, ενώ οι ντόπιοι, λέει, έχουν φύγει εκτός, έχουν απεμπολιστεί λόγω των τιμών. Ταϊλάνδη της Ευρώπης γίναμε. Άρα αυτά που είπα πιο πριν περί κόμματος συντηρητική και περί ανάστησης νεκρών παλαιοπολιτικών που στηρίξαν τη Νέα Δημοκρατία και μάλιστα προεδρεύσαν επί Νέας Δημοκρατίας, βάλτε τα στην τράπεζα, βάλτε τα καλά στο μυαλό σας, γιατί σας το ξεκαθαρίζω. Η Ελλάδα θα ξυπνήσει και θα ψηφίσει το κόμμα συντηρητική και εμείς είμαστε αυτοί που θα βγάλουμε τον... και εσύ φυσικά, μαζί θα είμαστε. Θα βγάλουμε το φίδι από την τρύπα ή αλλιώς θα σε γυρίσουν πίσω στα ίδια σκατά. Και στα σκατά θα μπεις ένα γουρούνι θα γίνεις. Δηλαδή θα μπεις στα σκατά, γουρούνι θα βγεις από εκεί μέσα. Ό,τι είσαι δηλαδή τώρα. Να πούμε και την πραγματικότητα, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Επειδή μιλήσαμε και για γουρούνια, πάρε εδώ ένα γουρούνι. Ο Μπόρις Τζόνσον λοιπόν τρώει πατατάκια εδώ πέρα. Με γεύση ρίγανη. Και είναι... αυτό εδώ το κήτος είναι στην παραλία. Και εδώ λέει... 1,2 εκατομμύρια Ουκρανοί πεθάναν επειδή ο Μπόρις Τζόνσον είπε το Ζελένσκι ότι μπορούσε να νικήσει τη Ρωσία. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Δεν είναι το πρόβλημα ότι αυτός εδώ πέρα, ο οποίος τον διώξανε σε μια νύχτα όπως όλους αυτούς που βλέπεις εδώ πέρα που κυβερνάνε. Φυσικά κανείς δεν μπήκε φυλακή, έτσι. Κανείς δεν μπήκε φυλακή για όλα αυτά. Δεν είναι το πρόβλημα το ότι ο Ζελένσκι πίστεψε τον Μπόρις Τζόνσον. Ο Ζελένσκι είναι πιόνι του συστήματός τους, έτσι. Είναι ένας ο οποίος δεν έχει εκλεγεί. Είναι δικτάτορας, δικτατορίσκος. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κυβερνά με δικτατορία. Το πρόβλημα είναι ότι δεν είναι 1,2 οι Ουκρανοί νεκροί. Βγήκε η επίσημη στατιστική και οι Ουκρανοί είναι 1,7. 1,7. Σχεδόν 2 εκατομμύρια Ουκρανοί πέθαναν σε έναν σχεδόν εμφύλιο πόλεμο. Για να μην πω κανονικά εμφύλιο πόλεμο. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σου άνοιξε τα μάτια. Ελπίζω να σε βοήθησα. Ελπίζω να σου άρεσε το επεισόδιο. Και αν σου άρεσε το επεισόδιο, παρακαλώ πολύ, πάτσε το κουμπάκι που λέει subscribe, εγγραφή και το καμπανάκι για όλες τις ενημερώσεις είναι σημαντικό. Βγαίνουν και οικονομικά επεισόδια στο κανάλι που ανοίγουν μάτια σε πολύ κόσμο. Και κάνε κοινοποίηση, like, να φύγει η αλήθεια προς τα έξω. Γιατί πραγματικά εδώ λέμε μόνο αλήθειες. Το μόνο που έχει να κάνει ο Έλληνας είναι like, κοινοποίηση και να ακούσει μέχρι το τέλος αυτά τα επεισόδια. Τα πολύ σημαντικά. Να γράφετε Τέρι Χατζιερεμίας για να βλέπετε όλα μου τα επεισόδια και να δείτε και τι βίντεο χάσατε το προηγούμενο διάστημα που δεν σας πετάχτηκε τίποτα. Τα λέμε στο επόμενο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια χαρά.